Με το σημερινό μαχητικό συλλαλητήριο, όλο και περισσότερα συνδικάτα, ομοσπονδίες και εργατικά κέντρα, μπαίνουμε για τα καλά στη μάχη για την επιτυχία της απεργίας στις 24 του Σεπτέμβρη, για να κλιμακώσουμε με τον πιο αποφασιστικό τρόπο την απάντηση των εργαζομένων στην κυβέρνηση και την εργοδοσία. Όλο ένα και πυκνώνουν οι συλλογικές αποφάσεις ενάντια στο νέο νόμο της Νέας Δημοκρατίας, που στην ουσία καταργεί τις κλαδικές συλλογικές συμβάσεις, βάζει στο γύψο τη δράση των συνδικάτων. Τον ονόμασαν αναπτυξιακό και ξεκάθαρα συμβολίζει ότι τα κέρδη των ομήλων δεν συμβαδίζουν με τα δικαιώματα των εργαζομένων στη δουλειά και τη ζωή. Μετά από τρία μνημόνια που πέρασαν από πάνω από τις ζωές μας και μας ανάγκασαν να πληρώσουμε την κρίση, έρχονται τώρα να μας φορτώσουν στην πλάτη την ανάπτυξή τους. Δίνουν τα πάντα στους επιχειρηματικούς ομίλους για να εξυπηρετήσουν τα κέρδη τους. Νέες προκλητικές φοροαπαλλαγές, μείωση ασφαλιστικών εισφορών, παράδοση αιγιαλών, δασικών εκτάσεων, παραχώρηση της δημόσιας περιουσίας, εμπορευματοποιούν ακόμα παραπέρα την ενέργεια, ξεπουλάνε ό,τι απέμεινε από τη ΔΕΗ, προχωρούν στην ιδιωτικοποίηση της κοινωνικής ασφάλισης. Δεν αφήνουν τίποτα όρθιο. Πρόκειται για πραγματικό οδροστοτήρα στα δικαιώματά μας. Τώρα χρειάζεται να προχωρήσουν όλα τα σωματεία, οι ομοσπονδίες και τα εργατικά κέντρα σε ενημερώσεις στους χώρους δουλειάς, σε γενικές συνελεύσεις, σε συλλογικές αποφάσεις, σε πρωτοβουλίες που να μην αφήνουν κανέναν εργάτη ανενημέρωτο. Απαντάμε με μαζική, ενωτική, ταξική απεργιακή κινητοποίηση στις 24 του μήνα. Διεκδικούμε σύγχρονους όρους δουλειάς και αμοιβής, σύγχρονα δικαιώματα. Η ανάπτυξή τους τσακίζει τη ζωή μας. Οργάνωση και αγώνας είναι η απάντησή μας. Κάτω τα χέρια από τα συνδικάτα. Αυτό το σύνθημα πρέπει να ακουστεί παντού, να γραφτεί σε ανακοινώσεις, σε τείχους, σε αφίσες. Αυτό το σύνθημα πρέπει τώρα να εμπνεύσει όλους τους εργαζόμενους, τους συνδικαλιστές που σήμερα προβληματίζονται, που αγωνιούν, που ακόμα τρέφουν ελπίδες σε αυτή την ανάπτυξη. Απευθύνουμε και σήμερα από αυτό εδώ το συλλαλητήριο κάλεσμα σε όσους αγωνιούν και ιδιαίτερα σε συνδικαλιστές της ΠΑΣΚΕ, της ΔΑΚΕ και του ΣΥΡΙΖΑ, που δεν θέλουν να στηρίξουν τον αντιλαϊκό οδοστοτήρα, που διαφωνούν με τις θέσεις των ηγεσιών τους στη ΓΕΣΕΕ και στην ΑΔΔΗ, που δεν θέλουν να γίνουν χειροκροτητές της κυβέρνησης της Νέας Δημοκρατίας, να κάνουν το βήμα μέσα από τα συνδικάτα τους, να μην παραδώσουν τα όπλα της εργατικής τάξης. Γιατί πλέον είναι δεδομένο ότι αυτή η ανάπτυξη, οι λεγόμενες επενδύσεις τους, τα κίνητρα για τους επιχειρηματίες προϋποθέτουν το τσάκισμα των εργαζομένων. Το σύνθημα της Νέας Δημοκρατίας «Ανάπτυξη για όλους» είναι τόσο κάλπικο όσο αυτό της προηγούμενης κυβέρνησης που μιλούσε για δίκαιη ανάπτυξη. Ο νέος νόμος είναι κατά παραγγελία των βιομηχάνων, των εφοπλιστών, των ξενοδόχων. Έρχεται για να τελειώσει το έργο της προηγούμενης κυβέρνησης που υλοποίησε κατά τα λεγόμενά τους το 60% των ετοιμάτων των απαιτήσεών τους. Πιο συγκεκριμένα προβλέπει την κατάργηση στην πράξη των κλαδικών συμβάσεων και για την όποια επέκτασή τους προστίθεται και ο όρος να υπάρχει τεκμηρίωση για τη διασφάλιση των κερδών τους. Την υπερίσχυση των τοπικών συλλογικών συμβάσεων έναντι των κλαδικών. Την ενίσχυση ξανά των ενώσεων προσώπων. Τη συνυπευθυνότητα των εργαζομένων για τη μη καταβολή των ασφαλιστικών εισφορών από τους εργοδότες, την υπονόμευση της υπερορίας. Κάνει ανώτατο άρχοντα
τον Υπουργό Εργασίας, δηλαδή τον Βρούτσι, που είναι γνωστός για το μίσος του για την εργατική τάξη από την προηγούμενη θητεία του, όπου θα μπορεί να υπερβαίνει τα καταστατικά των σωματείων, τις συλλογικές τους αποφάσεις για αγωνιστικές κινητοποιήσεις, για απεργίες. Θα δίνει τα στοιχεία των συνδικάτων όταν θέλει, ακόμα και στην ΕΥΠ. Θα οργανώνουν ομάδες για την παρακολούθηση των αγωνιστών, των εργαζομένων που σηκώνουν σήμερα κεφάλι. Με συνεργάτες τους εργοδοτικούς και κυβερνητικούς συνδικαλιστές, η κυβέρνηση και τα άλλα κόμματα προχωρούν στο χτύπημα του πιο δυνατού μας όπλου, την απεργία. Δεν είναι τυχαίο που αυτή η μαφιόζικη ομάδα πρώτη έτρεξε να δηλώσει τη συμφωνία της για το νέο νομοσχέδιο, πέρα από το να αρχίσει ξανά το δηλητήριο, να συκοφαντήσει, να ρίξει λάσπη στο πανεργατικό αγωνιστικό μέτωπο, στα συνδικάτα, τις ομοσπονδίες που αντιστέκονται, που οργανώνουν την πάλη των εργαζομένων ενάντια στην αντιλαϊκή πολιτική. Είναι ολοφάνερη η συμφωνία της συνδικαλιστικής μαφίας στη ΓΕΣΕΕ, έτσι όπως την έχουν ονομάσει οι ίδιοι οι εργαζόμενοι, η συμφωνία τους με την κυβέρνηση. Η ηγεσία της ΠΑΣΚΕ και της ΔΑΚΕ συμφώνησαν να περάσει ο αντιλαϊκός όδρος σωτήρας της κυβέρνησης με αντάλλαγμα να κάνουν συνέδριο με τα ΜΑΤ. Γι' αυτό ξερνούν αντικομουνισμό, γι' αυτό κάνουν ό,τι μπορούν για να εμποδίσουν την προετοιμασία της απεργίας. Όμως η ζωή τους έχει ξεπεράσει ήδη. Όπως ήταν άφαντοι όταν έβαζαν πλάτη για να περάσουν όλοι οι αντιλαϊκοί νόμοι, όπως και ο νόμος Αχτιόγλου που έδωσε φόρα, αέρα στα πανιά της εργοδοσίας για το χτύπημα στην απεργία. Είναι οι ίδιοι που διέδιδαν παντού ότι η απεργία έφαγε τα ψωμιά της. Έτσι παραμένουν άφαντοι και τώρα. Η γενική απεργία προετοιμάζεται και δυναμώνει, πυκνώνουν οι αποφάσεις των σωματείων. Είναι καθαρό ότι η ανάπτυξη που όλοι ευαγγελίζονται όχι μόνο δεν λύνει, αλλά είναι και η βασική αιτία που γεννά όλα τα προβλήματα των εργαζομένων, συνολικά του λαού μας. Είναι η αιτία που γεννά την προσφυγιά και τη μετανάστευση, που οδηγεί στο μαζικό θάνατο τους λαούς που σήμερα βρίσκονται στο επίκεντρο των ανταγωνισμών των μονοπωλίων του ΝΑΤΟ, της Ευρωπαϊκής Ένωσης, των ισχυρών υπεραλιστικών κρατών. Ανάμεσα σε τέτοιους κινδύνους βάζει τη χώρα η κυβέρνηση με τη νέα συμφωνία της αμοιβαίας αμυντικής συνεργασίας με τις Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής, παίρνοντας τη σκυτάλη από την προηγούμενη κυβέρνηση. Αυτή η συμφωνία μετατρέπει ολοένα και περισσότερο τη χώρα σε πραγματικό πολεμικό ορμητήριο του ΝΑΤΟ και των ΗΠΑ ενάντια στους λαούς της περιοχής. Γίνεται μαγνήτης επίθεσης σε περίπτωση γενικευμένης σύγκρουσης για τη μοιρασιά των ενεργειακών πηγών, των εμπορικών δρόμων. Είναι καθαρό ότι η ανάπτυξη προϋποθέτει να δέσουν τα σωματεία στο άρμα του λεγόμενου κοινωνικού εταιρισμού, να υιοθετήσουν τη γραμμή του συμβιβασμού, της συνένεσης σε αυτή την πολιτική συνολικά. Το νέο νομοσχέδιο φωτογραφίζει τις απαιτήσεις των επιχειρηματικών ομίλων με χαρακτηριστικό τον κλάδο του τουρισμού και της εστίασης. Ήδη έχουν πέσει σαν τα κοράκια πάνω από δημόσιους χώρους και εκτάσεις όπως το ελληνικό και αλλού, για να τους εκμεταλλευτούν και να θησαυρίσουν χωρίς να δίνουν δεκάρα για το περιβάλλον. Εδώ και καιρό οι μεγαλοξενοδόχοι, οι οποίοι δεν σταμάτησαν να κερδίζουν ακόμα και στα χρόνια της κρίσης και οι οποίοι είναι πρωταθλητές στη μερική απασχόληση και την εργολαβική εργασία, τη μαύρη εργασία, απαιτούσαν την εξαίρεσή τους από την υποχρεωτική εφαρμογή της κλαδικής σύμβασης. Είναι αυτοί που έτρεξαν πρώτοι για να φτιάξουν τις ενώσεις προσώπων και να ρίξουν τους μισθούς μέχρι και κάτω από το κατώτατο μισθό. Είναι αυτοί που έτρεξαν πρώτοι να μειώσουν το σταθερό ημερήσιο χρόνο, να τον σπαραλιάσουν. Οι επιχειρηματικοί όμιλοι στον τουρισμό, ιδιαίτερα οι νέοι επενδυτές,
τα ξενοδοχεία που άνοιξαν τις τελευταίες μέρες, τα τελευταία χρόνια εδώ στην Αθήνα και σε όλη την Ελλάδα, είναι αυτοί που αύξησαν και τη μερική απασχόληση κατά 150%. Επέβαλαν τις συμβάσεις ενός μήνα, την απλήρωτη δουλειά με μαθητεία, την ενοικιαζόμενη εργασία. Απέλυσαν χιλιάδες εργαζόμενους με συγκροτημένα δικαιώματα, μείωσαν μισθούς, επιβάλλοντας την εντατικοποίηση, μετατρέποντας τα κλειδά τα ξενοδοχεία σε κάτεργα για τους εργαζόμενους. Όλοι μαζί, νέοι και παλιοί επενδυτές, έχουν ως πρώτο τους μέλημα να χτυπούν τις συνδικαλιστικές ελευθερίες, το συνδικάτο και όσα επιχειρησιακά σωματεία εδώ στην Αθήνα του κλάδου αντιστέκονται, που οργανώνουν αγώνες, κινητοποιήσεις, βάζοντας μπροστά το αίτημα της επαναφοράς μισθών και δικαιωμάτων. Δεκάδες είναι οι εργαζόμενοι που απολύθηκαν από τους ξενοδόχους και τους εστιατόρες για τη συνδικαλιστική τους δράση τα τελευταία χρόνια, όπως έγινε και πρόσφατα στο πρώην ξενοδοχείο Ανθεσλίδρα στο Νέο Χάγιατ, όπως έγινε τις τελευταίες μέρες στο Ηλέκτρα Μετρόπολης με μπροστάρι τον πρόεδρο του ΣΕΤΕ, τον κύριο Ρέτσο. Αυτό που τους ενοχλεί, αυτό που τους φρενάρει εδώ και χρόνια είναι τα ζωντανά σωματεία που έχουν λειτουργία, που έχουν δράση και συγκρούονται με την κυβέρνηση και την εργοδοσία. Είναι ότι και στον κλάδο του τουρισμού, όπως και σε άλλους, στην Αττική και στην υπόλοιπη Ελλάδα, υπάρχει συνεχής ακούραστη δράση των συνδικάτων. Σε συντονισμό με επιχειρησιακά σωματεία, με σωματιακές επιτροπές, υπάρχει η ίδια η δράση των εργαζομένων σε δεκάδες χώρους δουλειάς που παλεύουν, που διεκδικούν. Τους ξενοδόχους τους ενοχλεί ότι στην Αττική δεν κατάφεραν να αποφύγουν την εφαρμογή της κλαδικής σύμβασης. Δεν κατάφεραν να απαλλαχτούν από τη συλλογική δράση. Δεν κατάφεραν να ελέγξουν τα σωματεία να μας έχουν του χεριού τους. Σε πολλές περιπτώσεις, στο βαθμό που οι εργαζόμενοι οργανώθηκαν, πάλεψαν ενωμένοι κόντρα στα κέρδη της εργοδοσίας, εμποδίστηκε η εφαρμογή των αντιδραστικών αντεργατικών νόμων, οι αλλαγές συμβάσεων, οι απολύσεις, οι μειώσεις μισθών. Από το γεγονός ότι σήμερα, σε περίοδο ανάπτυξης, οι εργαζόμενοι σε όλους τους κλάδους, Έλληνες και μετανάστες, καλούνται να χάσουν ακόμα περισσότερα δικαιώματα που δυσκολεύουν όλο και περισσότερο οι όροι για την επιβίωσή τους, επιβεβαιώνεται το εξής, ότι η λογική της συνένεσης, της αναποτελεσματικότητας των αγώνων, η γραμμή της υποταγής στο ρεαλισμό της εκμετάλλευσης, της στήριξης της ανταγωνιστικότητας, της επιχειρηματικότητας, οδηγεί με μαθηματική ακρίβεια σε όλο και περισσότερες ήττες για το εργατικό συνδικαλιστικό κίνημα. Γι' αυτό είναι ολοφάνερη πλέον η προσπάθειά τους να χτυπήσουν την κατεύθυνση για σύγκρουση με την πολιτική των μονοπωλίων, τη γραμμή της ανασύνταξης του εργατικού συνδικαλιστικού κινήματος, της συμμαχίας με τους αυτοαπασχολούμενους, με τους φτωχούς αγρότες. Ξέρουν ότι αυτή η γραμμή είναι η αποτελεσματική για τους εργαζόμενους, γιατί είναι η γραμμή που έχει ως προοπτική κουμάντος στον πλούτο να κάνουν οι ίδιοι η παραγωγή του. Γιατί ξέρουν ότι ένα τέτοιο κίνημα με αυτό το περιεχόμενο μπορεί να οδηγήσει τους εργαζόμενους σε μεγάλες και σημαντικές νίκες. Για τα σωματεία των εργαζομένων, τις συνδικαλιστικές τους οργανώσεις συνολικά, αυτό το νομοσχέδιο αποτελεί κόκκινη γραμμή. Είναι γελασμένοι όσοι νομίζουν ότι έτσι θα σταματήσουν τους εργαζόμενους. Όσοι το προσπάθησαν, ακόμα και με δικαστικές αποφάσεις, δεν κατάφεραν να τους σταματήσουν. Δεν σταμάτησαν τους εργάτες της Κόσκο. Δεν σταμάτησαν τους εργάτες του Βλάχου. Δεν σταμάτησαν τους ναυτεργάτες και άλλους. Σήμερα αποτελεί μονόδρομο για κάθε εργαζόμενο, για κάθε συνδικαλιστή να δώσει τη μάχη ώστε τα σχέδια της εργοδοσίας και του κράτους να μείνουν στα χαρτιά. Συνεχίζουμε ακόμα πιο αποφασιστικά την προσπάθεια για να δυναμώσουν τα συνδικάτα, να οργανωθούν ακόμα περισσότεροι εργαζόμενοι σε κάθε κλάδο,
σε κάθε επιχείρηση. Να πυκνώσουν οι συσκέψεις, οι συνελεύσεις, η συλλογική δράση. Αυτά είναι, συνάδελφοι, τα όπλα μας και δεν τα παραδίδουμε. Σε λίγες μέρες, στις μέρες αυτές που απομένουν μέχρι την απογεία, να φτάσουμε παντού το κάλεσμα των συνδικάτων, των ομοσποδιών και των εργατικών κέντρων που ήδη έχουν πάρει απόφαση να δώσουμε τη μάχη για ακόμα περισσότερες αποφάσεις. Να μην χαθεί ούτε μία μέρα στην προετοιμασία για την επιτυχία της απεργίας. Όλοι στην απεργιακή συγκέντρωση στις 24 του Σεπτέμβρη, στις 10:30 στα Προπήλαια. Όλοι στη μάχη. Συνεχίζουμε.